Κατά της βίας και θα ήθελα και η πολιτεία να λάβει πιο δρακόντια μέτρα για την καταπολέμησή της, μέσα και έξω από τους αγωνιστικούς χώρους. Τώρα, συγκεκριμένα για το σημερινό παιχνίδι και για τις σχέσεις του Χαραβιακού με την Ηλιούπολη. Με τα παιδιά δεν έχουμε τίποτα, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα προσωπικά, εκτός από τους 2 βαθμούς. Μέσα στο γήπεδο πιστεύω να γίνει ένα παιχνίδι καλό, να το απολαύσουν και οι φίλαθλοι και καλή επιτυχία, ας κερδίσει ο καλύτερος. Ο Σταματής, ο αρχηγός της Ηλιούπολης, συμφωνεί με όλα αυτά. Οπωσδήποτε, αυτό είναι ένα ντέρμπι παιχνίδι, λόγω γοήτρου, λόγω γειτονιάς. Είναι ένα ντέρμπι που οποιαδήποτε βαθμολογική θέση και αν είχε ένα από τα 2 σωματεία θα ήταν πάλι ντέρμπι. Εμείς είμαστε τα παιδιά της Ηλιούπολης, είμαστε όλοι σχεδόν Ηλιούπολοι, εκτός κανένα 2 που είναι από κοντινές περιοχές και θα παίξουμε οπωσδήποτε για το λαό μας, γιατί είναι από τα κύρια στοιχεία που διακρίνει τη γειτονιά μας. Επίσης, με τα παιδιά δεν έχουμε να χωρίσουμε απολύτως τίποτα. Είναι φίλοι όπως και τις προπονήσεις και αυτά. Αλλά τώρα αυτά που λένε ότι για βία και αυτά πιστεύω να γίνει μια αρχή συμφιλίωση των 2 σωματείων. Ναι, όλοι αυτοί να γίνει μια αρχή, συμφωνείς Ρομπέρτο? Ναι, το εύχομαι. Πάμε λοιπόν και καλή επιτυχία στο μάτι. Δεν υπήρξαν ακρότητες, υπήρξε φανατισμός, υπήρξε πείσμα, διάθεση για προσφορά. Δεν υπήρξαν όμως βιαιότητες, γεγονός που καθορίζει πλέον ότι στο μέλλον τα 2 γειτονικά σωματεία δεν έχουν διαφορές. Βλέπουμε στιγμιότυπα ήδη από αυτό το παιχνίδι. Στην επίθεση είναι η Ηλιούπολη. Είναι μια προσπάθεια εκεί. Θα χαθεί μια ευκαιρία από τον Πίσα. Πίσας που διακρίθηκε. Τώρα στην επίθεση είναι ο Χαραβιακός που ήταν και γηπεδούχος. Μια προσπάθεια εκεί από τον Σοφιανό. Και τώρα εδώ βλέπουμε τον Αργυρίου. Μια προσπάθεια από τον Στασινόπουλο εκεί. Παιχνίδι μέτριο γενικά, η κρισιμότητά του, η βαθμολογική, αλλά και ο χαρακτήρας του ντέρμπι που είχε επηρέασε τους παίκτες και δεν τους άφησε να αξιοποιήσουν πολύ τις επιθετικές αρετές τους. Πίεζε η Ηλιούπολη, έγιναν μερικά σουτ χωρίς να βρουν τελικά το στόχο τους. Παιχνίδι δυνατό, αλλά άτεχνο. Βλέπουμε άλλωστε εδώ τα στιγμιότυπα, μια προσπάθεια ακόμα εκεί από τον Σδρένια. Θα χαθεί μια ευκαιρία από τις λίγες που δημιουργήθηκαν σήμερα στο παιχνίδι, στο μεγάλο αυτό ντέρμπι μεταξύ των αθηναϊκών ομάδων του Χαραβιακού και της Ηλιούπολης. Απόκριση του αρχηγού του Χαραβιακού. Η μπάλα είναι ξανά στον Πίσα που βρίσκει τον Σταματή. Από το Σταματή ξανά στον Πίσα, το μακρινό δυνατό σουτ. Με το πρώτο αξιόλογο σουτ από πλευράς Ηλιούπολης. Τελικά όμως δεν ευνηδιάζεται ο Μπαρμπαλιάς, η μπάλα καταλήγει out. Γούναρης θα κάνει τη σέντρα. Μια μεγάλη ευκαιρία που χάνεται για την Ηλιούπολη. Ίσα ξανά στο χώρο του κέντρου. Κάνει την προωθημένη πάσα για τον Σδρένια, από τον Σδρένια στον Σταματή. Γίνεται το σουτ, προλαβαίνουν όμως και αποκρούν οι παίκτες του Χαραβιακού, συγκεκριμένα ο Παπαδόπουλος, τον Γούναρη, και από τον Γούναρη σέντρα για τον Πίσα. Ο Πίσας, τον Αγνωστόπουλο, είναι σε πλεονεκτική θέση ο Σδρένιας. Όμως αποτυγχάνει να πλασάρει τον Μπαρμπαλιάν και βρισκόταν σε πολύ πλεονεκτική θέση. Χάνει τη μεγαλύτερη ευκαιρία μέχρι στιγμής εδώ στο ντέρμπι Χαραβιακού Ηλιούπολης. Ο Ζιγούρης μαρκάρεται από τον Μπούκα. Σοφιανός στο Ζιγούρι, κατευθείαν το σούτ. Ασθενής απόκρουση του Αλαφογιάννη που με δεύτερη όμως επέμβαση μπλοκάρει την μπάλα. Αν παίξει ο Συνοδεινός. Παίκτης του Χαραβιακού ξανά στην επίθεση. Γίνεται παράλληλη σέντρα. Ο Ζιγούρης πιάνει την κεφαλιά μπροστά από τον Καραθανάση.